θέση δικιά μου είναι ξεκάθαρη. Εγώ είμαι δήμαρχος Φεστού και η άποψη δικιά μου είναι ότι όταν υπάρχουν περισσότερες ενότητες, ας πούμε, έτσι με απλά λόγια. Πιο μεγάλα σχήματα δηλαδή. Όταν έχουμε μία βέργα απλή, τις κάνεις έτσι και τις πας. Όταν έχεις 10 βέργες μαζεμένες, θέλει πολύ δυνατό για να τις σπάσει. Εμείς δεν είστε Άρα σαφείς. θεωρώ ότι το σχήμα που είναι σήμερα και από τη στιγμή που το τυμπάκι δεν έχει μείνει σε τίποτα πίσω από έργα. Αυτή τη στιγμή σας είπα το ειδικό σχολείο 7 εκατομμύρια κατασκευάζει το τυμπάκι. Πάμε και σε αυτό, πάμε και στο ειδικό σχολείο. Δηλαδή, να πούμε δύο λόγια. Δεν βλέπω το λόγο και την αιτίαση αυτινών που λένε να γίνουμε ανεξάρτητοι. Ναι. Εντάξει, το έχουμε ξαναδεί και σε άλλες περιπτώσεις Δήμων της Κρήτης, αλλά ουσιαστικά πάει λίγο κόντρα στη λογική που υπάρχει, νομίζω, την ευρύτερη. Το ειδικό σχολείο, στο οποίο αναφερθήκατε. Ναι, το ειδικό σχολείο σημαντικό έργο. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο. Δεν είναι ένα έργο βιτρίνας, το οποίο θα μπορούσε, ας πούμε, κάποιος δήμαρχος να πει ότι, ξέρεις, έχω ένα έργο βιτρίνας, κάνω μια ανάπλαση. Και είναι όμως ένα έργο ουσίας. Αν τυχόν ένας δήμος δεν μπορεί να επενδύσει και να στηρίξει ομάδες ευπαθείς, οι οποίοι έχουν την ανάγκη από εμάς τη βοήθεια τη δικιά μας, τότε θεωρώ ότι δεν έχει καταφέρει τίποτα. Ειλικρινά καταφέραμε με πολλή προσπάθεια και πήραμε ένα ειδικό σχολείο και να δείτε τώρα τη λογική αυτού που λέγαμε προηγουμένως. Ναι. Το ειδικό σχολείο που χτίζεται στο τυμπάκι αυτή τη στιγμή, ένα έργο, μια επιφάνεια πάνω από 2.000 τετραγωνικά μέτρα, κάπου 7 εκατομμύρια. Τι θα στεγάσει εκεί πέρα? Θα στεγάσει το ειδικό σχολείο Κοφών, το ειδικό σχολείο Βαρικών του Δήμου Μυρών, του πρώην Δήμου Μυρών, και το ΕΕΚ Ντυμπακίου. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι θα στεγάσει κομμάτια όλου του Δήμου Φεστού. Άρα αν δεν είμαστε ενωμένοι, αυτά τα χρήματα δεν θα τα παίρναμε ποτέ για την κατασκευή ενός τέτοιου έργου.